Δε μου λες βρε Νικόλα, γιατί δεν με δηλώνεις σε εκείνο το πρόγραμμα να πάρω κανένα τάμπλετ δωρεάν? Για την ψηφιακή αλληλεγγύη λες ρε μάνα. Αυτά είναι για τους οικονομικά ασθενέστερους. Ασθενέστερη είσαι εσύ. Μα τι να το κάνουν το τάμπλετ οι οικονομικά ασθενέστεροι? Ξέρω κι εγώ ρε μάνα. Τέλος πάντων, εσύ δεν πλήρεις τα κριτήρια, ξέχνα το. Ναι, δεν πειράζει, λέγε ό,τι θες. Εγώ θα κερδίσω ένα στο πρατήριο του Γρηγόρη. Οπαπα, τι ήταν αυτό που είπες? Για λέγε. Βέβαια, δεν το έμαθες? Στο νέο πρατήριο άρτου του Ξυλόφουρνου στη Σισμάνογλου, με κάθε αγορά συμμετέχει στην κλήρωση και κάθε μήνα κληρώνει δώρα. Μπα, και τι δώρα κληρώνει? Ό,τι μπορείς να φανταστείς. Τάμπλετ, λάπτοπ, ηλεκτρικές συσκευές, ταξίδια, αξεσουάρ. Τα πιο in δώρα. Ξέρεις και τα in ρε μάνα, τρομάρα σου. Ώστε γι' αυτό είσαι κάθε μέρα στο ξυλόφουρνο. Βέβαια. Να περάσω κι εγώ αν είναι. Μα τι σου λέω, να περνάς κάθε μέρα. Να θυμάσαι, με κάθε αγορά συμμετέχεις. Για το μήνα Μάρτιο κληρώνουμε τετραπύρινο τάμπλετ Lenovo, ηλεκτρική σκούπα Singer 2.500 W, πολυκαφετιέρα Tassimo Boss. Κάθε μέρα μόνο στο πρατήριο άρτου Ξυλόφουρνος, στη Σισμάνογλου 6.